σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars με το φίλο μου τον Δημήτρη. Ναι, με easy. Τι θα μάθω. Εντάξει, όχι με easy. It's go time. Gotta get that loot. It's go time. Να πούσω πολύ με Brock, αλλά το άρχισα να παίζω με Brock, δεν πήρα το pass, μ' άρεσε. Οπότε πάμε να παίξουμε. Παιδιά, τώρα ξεκινάει το match, πάμε να παίξουμε. Θα σας δείχνω μόνο από τις 3 ομάδες και μετά. Τελικά θα σας δείχνω από τις 4 ομάδες και μετά. Είναι μποτάκια όσοι εννοητικές εκεί, άμα είδατε καταράδες. Για να αρχίσει, οπότε δεν μας βάζει με bot. Έλα παιδιά, δεν πειράζει, πάμε στο επόμενο μάτς. Παιδιά, αυτό το μάτς μας έχει βάλει τα πέμπτο. Πάμε στο επόμενο μάτς. Ωραία παιδιά, ομάδες τώρα. 3 ομάδες, δηλαδή. Γκαβός είναι Turn up to power core. Πιστεύω τώρα με τη Super και τον Gadget μπορώ να τους φάω όλους. Νομίζω το πάτησα με Gadget. Πάτησα λίγο. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο μάτς. Παιδιά, δεν ξέρω. Boom! That's how it's done. You want a show? I'll give you one. Αυτό δεν είναι μπότα, πλακετά. Μάρκο. I'm amazing. Μάρκο. Δεν είμαι αστείος, μπράβο. You want a show? I'll give you one. Άντε κάτσε κάτω. Ωραία. Need to change your plan. Πρόσεξε. Armed and ready. The brave. Τι να κάνω, δεν είμαι και ο Mongrel. Παιδιά, αυτό μπορεί να είναι το τελευταίο μάτς που θα παίξουμε. Γιατί ο φίλος μου μπορεί να βγει, οπότε μπορεί να είναι και το τελευταίο. Το τελευταίο μάτς. Οπότε, ναι, αυτό. Τι έγινε? Θα περιμένω
το teammate να βάλει. Και νόμιζα δεν τραβούσα βίντεο τόση ώρα. Αυτός ο μόρτης είναι, άμα πας μόνο του χωρίς I am a creature of the night.